Κάθε 17 Μαΐου η Νορβηγία ετοιμάει το σύνταγμά της, το οποίο υπογράφηκε το 1814 στο Eidsvoll. Είναι μια γιορτή χωρίς πολιτικούς, χωρίς στρατιωτικές παρελάσεις. Είναι μια γιορτή για τα παιδιά, για την οικογένεια, για την διαφορετικότητα και για τη χαρά. Ελάτε να σας πάρω μαζί μου λοιπόν σε αυτή τη μέρα. Θα ξεκινήσω πηγαίνοντας στο παλάτι για να δω τον βασιλιά και εννοείται ότι κάθε περιήγηση στο Όσλο ξεκινάει από τον περίφημο τίγρη. Πάμε λοιπόν να δούμε τον τίγρη. Εδώ βλέπετε διάφορους φωτογράφους να αποθανατίζουν τις στιγμές. Όπα, Γιάννη! Πέτρο, πού είσαι? Τι γίνεται? Μια χαρά, εσύ εδώ. Πότε ήρθες από Αθήνα? Ήρθα χθες το βράδυ για να είμαι σήμερα εδώ πέρα, να γιορτάσω και εγώ την ημέρα. Πάμε για το παλάτι λοιπόν. Πάμε. Είμαστε στην Καρλ Γιοχάν, ο οποίος είναι ούτως ή άλλως ο πιο πολυσύχναστος δρόμος στην Νορβηγία, στο Όσλο. Αλλά σήμερα είναι πολύ πιο διαφορετικά, πολύχρωμος, με απίστευτα πολύ κόσμο. Πάμε για να δούμε τον βασιλιά λοιπόν. Και πολύ όμορφη ενέργεια. Καταπληκτικά. So, where is your bunad from? This is from Nordmøre. Nordmøre? Yeah. Where is this around? The west. The west, okay. So everyone of you is from the west? No, this is from Lundeby, which is derfra. Der vel eller der du bor? Yeah, so it's like up north from Oslo, but not in North Norway. Okay, so like Lillehammer. From here? Yeah. Okay, I see. And mine is from North Norway. So Okay. like the far. Far. Far, yes. Gratulerer med dagen. Είδα ότι έβγαλες τις πρώτες φωτογραφίες σου, Γιάννη. Ναι, ήταν πολύ ωραία. Είναι ωραία να βγάλουμε φωτογραφίες σήμερα και να δείξουμε στον κόσμο πόσο όμορφα είναι ντυμένοι όλοι με τις στολές τους. Είναι καταπληκτικό. Βασικά το ξέρεις ότι υπάρχουν περίπου 400 παραλλαγές από αυτές τις στολές. 400, wow. Ναι. Γιατί η κάθε περιοχή έχει τη δικιά της παραδοσιακή στολή και οι κοπέλες, οι γυναίκες φοράνε την παραδοσιακή στολή της περιοχής τους και βγαίνουν έξω να κάνουν παρέλαση. Ναι, καταπληκτικά. Gratulerer med dagen. Αλβά. Μόλις χαιρέτησα έναν συνάδελφό μου, ο οποίος είναι έξω και αυτός αυτή τη μέρα. Ingenting som er for sent. Vi prøver. Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Du får faen ikke lov å selge til NRK. Ja, jeg kommer til å bli rik nå. Nei. Jeg kommer til å bli rik nå. Du får ingenting. Nei. Βασικά μου λένε μην πουλήσεις τις φωτογραφίες, το βίντεο στην ΕΡΤ εδώ της Νορβηγίας και είναι πλούσιος και τους λέω εγώ θα γίνω πλούσιος, εσύ θα πάρεις μία. Σήμερα ό,τι και να πεις προσλαμβάνεται με χιούμορ.
Πάντα. Συνάδελφος νούμερο 2 εδώ. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Τελικά δεν επιτρέπονται απολύτως όλα αυτή τη μέρα. Ο αστυνομικός κατέβασε τον τυπάκο από το πρεβάζι με συνοπτικές διαδικασίες. Επίσης χαρακτηριστικό αυτό που είδες Γιάννη πριν είναι ότι στην Νορβηγία πολλές φορές αισθάνεσαι ότι δεν υπάρχει αστυνομία, αλλά Όντως. όλα βασίζονται στην εμπιστοσύνη κατά κάποιο τρόπο και στο ότι ο κόσμος στηρεί τους νόμους, αλλά αν βρεθείς στην άτυχη στιγμή να κάνεις μια μικρή παρανομία ή μια παράβαση και σε πιάσουνε, τότε το νιώθεις πολύ καλά στην τσέπη σου. Θα πρέπει να πουλήσουμε πολλές φωτογραφίες. Πλησιάζουμε. Γιάννη, πριν πάμε να δούμε τον Βασιλιά, θέλω επίσης να σου πω ότι αυτή η μέρα για τους Νορβηγούς ξεκινάει με πρωινό και όχι οτιδήποτε πρωινό. Πρωινό με πάρα πολύ φαγητό και γλυκά και παγωτά και επίσης σαμπάνια. Σαμπάνια, Δηλαδή ξυπνάνε 8 ώρα το πρωί και πίνουν σαμπάνια. Και εγώ σήμερα πήγα και έφαγα ιδιαίτερο πρωινό, δεν ήπια σαμπάνια, αλλά θα σου δείξω τώρα τι πρωινό έφαγα σήμερα στους δρόμους του Όσλο. Για να το δούμε. Η εθνική γιορτή των Νορβηγών ξεκινάει με πρωινό, με ένα πολύ καλό πρωινό, ένα γιορτινό πρωινό. Γι' αυτό έχω έρθει σε ένα ξενοδοχείο για να απολαύσω ένα special πρωινό σήμερα και πάμε να σας δείξω τι τρώω. Ξεκινάμε με πατάτες φούρνου και έχουμε και λίγο καπνιστό σολομό εδώ πέρα. Και κάτι πολύ ιδιαίτερο, σηκώτη πατέ στο φούρνο, λουκάνικα, καραμελωμένο τυρί, καφέ τυρί όπως το λένε εδώ στην Νορβηγία, το οποίο έχει γλυκιά γεύση και κάτι λίγο πιο special, αυγά Benedict με σολομό. Και ένα πρωινό της εθνικής γιορτής των Νορβηγών συνδυάζεται με σαμπάνια, αλλά εγώ σήμερα επιλέγω κάτι που δεν είναι αλκοολούχο. Και πάνω στο μπαλκόνι βλέπουμε τη συλλική οικογένεια να χαιρετάει τον κόσμο. Εννοείται ότι είναι λίγο μακριά για την κάμερα. Αλλά κάθονται για 2 ώρες περίπου, λίγο πάνω από 2 ώρες στο μπαλκόνι και χαιρετάνε τα παιδάκια που κάνουν παρέλαση. Yes, gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen! Καλησπέρα. Είστε από Τρίκαλα. Φίλε μου! Σας YouTuber. Δημήτρη! Έψαχνα να σας βρω 2, 3, 4 ώρες.
Ήμασταν απασχολημένοι με πολύ σημαντικά πράγματα εδώ πέρα. Το σημαντικό είναι ότι είπες να βρεθούμε στο παλάτι και μόνο στο παλάτι δεν πήγα. Και άλλη συμμετοχή, έκπληξη στο βίντεο. Τυχαία τα βρήκα τα παιδιά, Όντως τυχαία, τίποτα δεν ήταν προγραμματισμένο. Ευτυχώς έχει πολύ ωραία μέρα σήμερα για τα δεδομένα τα νορβηγικά. Έχει ωραία μέρα εδώ και 2 μήνες για τα νορβηγικά δεδομένα. Όντως παρατηρώ και εγώ. Εν τω μεταξύ, το γυαλί μας και την αντιλιακή μας. Εν τω μεταξύ ο Δημήτρης είναι τρικαλινός, αλλά έχει έρθει guest από το Άμστερνταμ. Από το Άμστερνταμ, ναι, για λίγους μήνες. Οπότε θα συγκρίνει λίγο την εθνική γιορτή της Ολλανδίας με την εθνική γιορτή της Νορβηγίας. Γι' αυτό το φέραμε και εδώ σήμερα. Και την εθνική γιορτή της Ελλάδας. Είναι κάτι σαν 25η Μαρτίου, αντίστοιχο το ελληνικό. Με το Ολλανδικό θα έλεγα ότι είναι η μέρα του βασιλιά, το Koningsdag. Ενώ εδώ πέρα είναι η μέρα υπογραφής του συντάγματος. Αν δεν το λέω σωστά, αλλά τέλος πάντων. Έκανε ένα αυτόγραφο ο βασιλιάς τότε. Έριξε μια τσίφρα. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα σήμερα, για πες μου τις εντυπώσεις σου. Ωραία, οι Νορβηγοί παρακάτω εκεί τραγουδάνε. Ωραία, είναι μια ωραία παρέλαση, μια ωραία εκδήλωση χαράς θα έλεγα. Ο Δημήτρης, σαν γνήσιος τρικαλινός, προσπαθεί να εντοπίσει τσιπουράδικο. Δεν ξέρω πόσο τύχη θα έχουμε σε αυτό. Ναι, ψάχνουμε να βρούμε τσιπουράδικο στο Όσλο. Αν έχει κάποιος να προτείνει κάτι. Να σου πω την αλήθεια, η μεγαλύτερη έννοια των Ελλήνων που ζουν εδώ πέρα στη Νορβηγία και στο Όσλο είναι που θα βρουν φρέντο εσπρέσο. Φρέντο εσπρέσο υπάρχει ένα μέρος. Υπάρχουν πολλά πλέον. Μετά την 25η Μαρτίου τα τσιπουράδικα γίνεται βομβαρδισμός. Γίνεται χαμός. Πάμε να δούμε αργότερα πόσο κόσμος συνεχίζει να υπάρχει έξω στα μαγαζιά αυτή τη μέρα. Πού πάνε οι Νορβηγοί μετά την παρέλαση? Σε εστιατόρια, πάνε σε καφέ, σε μπαράκια. Για σαμπάνια και στρίδια. Εννοείται, σαμπάνια και στρίδια. Τώρα εντάξει, τσίπουρα είναι λίγο εντάξει, σε παρακαλώ. Φτωχολογιά. Έτσι, ναι. Φτώχεια στην Νορβηγία, παιδιά, πολύ φτώχεια. Με σαμπάνια και στρίδια τη βγάζουν εδώ πέρα. Εντάξει, καταραμένη φτώχεια, τι να κάνουμε. Στρίδια χωρίς γλυκάνισο, γιατί χτυπάει. Πέτρο, παρατήρησες αυτά τα παιδιά που κυκλοφορούν με τις φόρμες τις κόκκινες και μπλε? Λοιπόν, Γιάννη, πολύ ενδιαφέρον τώρα εδώ πέρα αυτό. Ωραία η παρατήρησή σου. Αυτοί οι ψηρικάδες είναι τελειόφοιτοι λυκείου. Σοβαρά, Αυτοί πάνε να δώσουν εξετάσεις. Πώς λέμε, πανελλήνιες εξετάσεις, παννορβηγικές εξετάσεις. Παννορβηγικές. Και τι κάνουνε, για μερικές εβδομάδες περίπου πριν δώσουν εξετάσεις, δίνονται με αυτές τις φόρμες, είτε κόκκινες είτε μπλε, και τριγυρνάνε γύρω-γύρω και παρτάρουνε. Έλα. Από το πρωί στο βράδυ. Πολλοί νοικιάζουν και λεωφορεία, τα οποία τα μετατρέπουν σε δίσκο και γυρνάνε γύρω-γύρω με τα λεωφορεία και παρτάρουνε. Και αυτά τα παιδιά, sorry που το επαναλαμβάνω, αλλά είναι τρελό, θα πάνε να δώσουν εξετάσεις. Τελειόφοιτοι λυκείου θα πάνε να δώσουν εξετάσεις. Να το συγκρίνουμε λίγο με το άγχος που περνάνε τα δικά μας παιδιά στην Ελλάδα. Αυτοί, όπως είπαμε, θα πάνε να δώσουν εξετάσεις. Να επισημάνουμε όμως ότι εδώ και 2 μήνες τι κάνουν οι τελειόφοιτοι, νοικιάζουν λεωφορεία από τους λεωφορεία. Για πες. Και παρτάρουν μέσα στα λεωφορεία. Και εδώ βλέπουμε τις τελειόφοιτες και τους τελειόφοιτους να παρελάζουν το μέλλον της Νορβηγίας. Έτσι, αυτό είναι το μέλλον. Λαμπρό μέλλον διαφαίνεται. Κρατάω εγώ αυτό που κρατάω. Νόμιζα ότι σας έχασα λίγο. Τι λες τώρα. Εδώ βλέπετε
αυτοκίνητα αντίκες. Είναι άλλο ένα χόμπι των Νορβηγών. Στην καθημερινότητά τους κυκλοφορούν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, με ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Αλλά τα Σαββατοκύριακα και το καλοκαίρι βγάζουν έξω τις αντίκες και κάνουν το χόμπι τους. Κάνουμε φιλμ, Σε ακούσει λίγο, να του λέμε μετά, Πάρε το από την αρχή λίγο. Λοιπόν, δεν μου λες τι, δηλαδή η υπογραφή αυτή τι σήμαινε, τι υπογράφει. Ο Δημήτρης ξέρει καλύτερα. Ξέρετε τι υπογράψαμε το 1714. Το Καστίγιο να έρθει στον Ολυμπιακό, δεν ξέρω. Όχι, Ολυμπιακός τώρα. Λοιπόν, να σοβαρευτούμε λίγο εδώ πέρα, γιατί για πες μας, δεν έχουμε βγει ακόμα. Έχουμε έρθει από το εξωτερικό εμείς και δεν ξέρουμε. Λοιπόν, να πάρω το μικρόφωνο για να ακούγομαι λίγο καλύτερα. Το 1814 λοιπόν, 17 Μαΐου στο Eidsvoll, υπέγραψαν το σύνταγμά τους. Στην ουσία ήταν δηλαδή κάτω από δανέζικη διοίκηση, αλλά δεν ήταν κάτω από κατοχή. Έχει τεράστια διαφορά δηλαδή αυτό. 400 χρόνια μία ένωση με τη Δανία, νομίζω. Τώρα δεν θυμάμαι πόσα χρόνια ήταν ακριβώς, αλλά εγώ ρώτησα στον διάμεσο το ChatGPT, έχω περισσότερες πληροφορίες από τον Πέτρο, αλλά θα σας πω μετά. Άνοιξα ένα κανάλι για την αγόρι μου. Πρέπει. Ωραία. Είναι και εγώ καναλάρχης. Κλασικό Έλληνα, ο οποίος έχει βρει φρέντο εσπρέσο στο Όσλο. Θα κεράσω, είναι μέτριο. Έχει ζάχαρη. Έχουμε και σκέτο. Έχουμε και σκέτο, αυτό είναι, σκέτο, μπράβο. Γεια σου, κύριε Ανδρέας, εκεί. Ξαφνικά τώρα μας κάνουν συνέντευξη εδώ πέρα ο κύριος Γούλας. Είσαι live στο YouTube. Μας έχει βάλει live τώρα, μας ξεφτιλίζει δημόσια τώρα. Οπότε άμα ενδιαφέρεσαι να γίνεις διάσημος, αν είσαι ψήνη, έρχεσαι εδώ πέρα έξω από το Bar Bardot. Είναι ο κύριος Γούλας εδώ πέρα και αν ψήνεσαι. Θα του λέει μετά, θέλω να σε κάνω συμπαρουσιαστή στο κανάλι μου. Εμένα. Εσένα, ναι. Θα πρέπει να το συζητήσουμε όμως, όχι τώρα εδώ πέρα. Τα λεφτά είναι πολλά, να ξέρεις. Ορίστε. Τα λεφτά είναι πολλά. Χρήματα μας το βλέπουμε. Πάνος. Θα τα βρούμε τα λεφτά. Ήταν ο κύριος Ανδρέας στο γεια σου. Τι εννοούσα, εννοείται πως όχι. Ανδρέα, μας βλέπεις, πολλά φιλιά. Εννοείται πως όχι. Όχι. Όχι, δεν ούτε ήταν. καν. Οπότε δεν μας βλέπεις, αλλά τα παίρνουμε πίσω τα φιλιά. Πάμε τα φιλιά πίσω, δεν σε βλέπει καν τώρα.
Οι celebrities έρχονται στο τέλος της παρέλασης. Πάντα. Αρχηγέ μου, τι κάνεις, καλά είσαι? Ζήτηκε να αγοράσει το καφέ σου, να ξέρεις. Δεν έδωσα τιμή ακόμα. Μου πρόσφερα 500 κορώνες για να πάρω το καφέ. Αν και είχε ζάχαρη, εγώ το πίνω μέτριο χωρίς ζάχαρη. Εντάξει, τώρα Το πίνω μέτριο χωρίς ζάχαρη. 500 κορώνες το έδωσε, μου λέει περιμένω το φίλο μου. Είναι φίλος, δεν είναι φίλος. Είναι εγγυημένος φίλος, δηλαδή μακάρι να βρω κι εγώ κάλους έτσι. Εγώ το παρέδωσα, τώρα είναι στη... Τώρα τον ήπια, δεν το κάνω. Δεν έχει άκουσα. Ήταν καλός ή έκοψε? Δεν το σκάσαμε. Δοκίμασε, μας πεις. Τώρα πάει ευκαιρία, το έχασες. Όχι, χάλωσε. Τώρα μπορώ να δώσω 100 κορώνες να το μυρίσω λίγο. Επειδή είσαι φίλος σας κάνουμε 80. 80 κορώνες. Θα σου ρίξουμε λίγο. Έχω κας. Εντάξει, περνάει, αφού έχεις κασεράκι. Φρέντο καπουτσίνο παντού, παιδιά, ακόμα και στο Όσλο. Αφού είδαμε την παρέλαση και κάναμε pit stop, Γεμίσαμε τις φλέες μας με καφεΐνη. τι θα κάνουμε τώρα? Πάμε για τσίπουρο. Τσίπουρο πάλι. Πάμε να δούμε ποιο είναι το vibe μετά την παρέλαση. Ναι, πάμε να δούμε τι κάνουν οι Νορβηγοί αφού τελειώνει η παρέλαση. Ο ήλιος συνεχίζει να μας χτυπάει και εμείς συνεχίζουμε ακάθηκη τη βόλτα μας στο Όσλο. Σούπερ, πάμε. Να κάνουμε και ένα μικρό ρεπορτάζ, να δείξουμε την τιμή του γύρου στην Νορβηγία. 179 κορώνες, δηλαδή 15 ευρώ περίπου. Λοιπόν, Γιάννη, ωραία, από εκεί ρε φίλε έχει πολλή κίνηση. Πάμε μετά από εκεί. Να πάμε από εδώ που να δούμε κόσμο, να πάρουμε τον κόσμο καθώς έρχεται μπροστά μας, να μπλεχτούμε μαζί με τον κόσμο. Θα έχουμε όμως πολλή κίνηση από εδώ πέρα. Καλύτερα πάμε εκεί πάνω, στο κάστρο. Πάμε εκεί πάνω, εσύ τι λες? Πάμε να δούμε και τον Πέτρο, κάπου εκεί πέρα, είναι πίσω από τα κανόνια. Πάμε να το δούμε. Πάμε να βρούμε τον Πέτρο στα κάστρα. Λοιπόν, έπειτα από μια δεκάλεπτη ανηφορική πορεία, τα καταφέραμε. Γυμνασμένοι και αγύμναστοι μαζί, για τα παιδιά μιλάω, εγώ είμαι λίγο πιο fit. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά άμα θες κόψεις το μετά. Λοιπόν, ανεβήκαμε πάνω στο κάστρο. Έχουμε όλο το Όσλο πιάτο, το λιμάνι κάτω σφίζει από ζωή, ακούς ήχους, μουσική, ο κόσμος πίνει και διασκεδάζει. Και πιστεύω η πρόταση του Πέτρου να ανεβούμε πάνω στο Όσλο και να απολαύσουμε τη θέα είναι άκρως ανταποδοτική, οπότε πρέπει να τον κεράσουμε μια μπύρα, κανένα αστρίδι, λίγο σαμπάνια, δεν ξέρω τι θέλει να φάει. Φτηνά τη βγάζεις, αλλά θα το δεχτώ, οκ. Θα πληρώσει ο Γιάννης βασικά, όχι εγώ, θα τα βάλει στην εταιρεία τα έξοδα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το μενού, ή όπως αλλιώς λέγεται στα νορβηγικά, μένι. Και θα ψάξουμε να δούμε αν έχει τσίπουρο το μενού. Μενί. Λοιπόν, κοιτάμε να βρούμε τσίπουρο. Τσίπουρο. Γιάννη, Δεν έχει τσίπουρο. δεν έχει τσίπουρο. Πέτρο, πού μας έφερες, φίλε? Ρε Πέτρο, πάρουμε ένα μπύρα. τσίπουρο σου ζητήσαμε. Εντάξει, παιδιά, βολευτείτε με ένα χυμό μιλίτη, χωρίς αλκοόλ. Χωρίς γλυκάνισο. Χωρίς γλυκάνισο, ναι. Τουλάχιστον θα έχει μεζέ.
Λοιπόν, επειδή το πρώτο βίντεο απέτυχε λόγω τεχνικών δυσκολιών, οι μπύρες έφτασαν στο τραπέζι και είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε τη δεύτερη γουλιά, την πρώτη ήπιαν πριν. Στην υγειά μας. Σκόλ. Σκόλ. One second. Do you have Instagram? Λοιπόν, κάθε τίμιο βίντεο από το Όσλο τελειώνει στο Akerbryggja. Το ξέρετε αυτό όσοι παρακολουθείτε τα βίντεο μου, οπότε θα πάμε να σας δείξουμε οι εικόνες και από το Akerbryggja. Είναι απόγευμα αυτή τη στιγμή. Τι ώρα είναι? Είναι 7 η ώρα. Το πάρτι συνεχίζεται όμως και θα συνεχίσει για περισσότερες ώρες. Θα σας δείξουμε πλάνα στην πορεία όπως περπατάμε. Όμως θέλω ο Γιάννης και ο Δημήτρης να μου πούν τις εντυπώσεις τους από αυτή τη μέρα, την γιορτή για την Νορβηγία. Λοιπόν, εγώ παιδιά κάηκα λίγο από τον ήλιο. Οικοδομικό μαύρισμα. Οικοδομικό μαύρισμα, όπως θέλετε πείτε. Ο ήλιος ακόμα χτυπάει, υπέροχη μέρα στο Όσλο. Όποιος έρθει στο Όσλο αξίζει να το βιώσει σαν εμπειρία, ειδικά 17 Μαΐου που είναι η εθνική τους γιορτή. Είναι σίγουρα μια μοναδική εμπειρία και ειδικά σήμερα με αυτόν τον καιρό είναι perfect timing. Σούπερ. Γιάννη. Ναι, ήταν μια πολύ όμορφη μέρα. Όλο το σκηνικό από την αρχή της ημέρας, το να μαζευτούν όλοι και σιγά σιγά να πηγαίνουν προς το παλάτι, το οποίο βιώνεις μαζί, πηγαίνοντας στο παλάτι μαζί με όλους αυτούς που είναι μέσα στην παρέλαση. Ήταν ένα πολύ ωραίο θέαμα. Οι στολές, πήραμε ωραίες φωτογραφίες που θα σας δείξουμε. Οι στολές ήταν καταπληκτικές, όλες οι φορεσιές και όλα και η μουσική, περισσότερο η μουσική ήταν πολύ ωραία. Και πηγαίνοντας στο παλάτι και κάνοντας όλο αυτό τον κύκλο, πιστεύω ότι ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία για όποιον θα ήθελε να έρθει στις 17 Μαΐου να επισκεφτεί το Όσλο. Θα ήταν μια μαγευτική εμπειρία από την αρχή της ημέρας και μέχρι το τέλος της. Πολύ ωραία παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρασα τέλεια μαζί σας σήμερα. Ήσταν πάρα πολύ ωραία παρέα. Ευχαριστούμε φίλοι για την ξενάγηση. Πάμε λίγο! Συνεχίζουμε. Solid! Yes! Ή τα είναι δικά τους, τα νοικιάζουν. You know, Google Maps 2 times a year, every year in Greece. Google Maps Meteora, monasteries, Yeah, like exactly. Hyop. you know, I used to live there. Hij redt nešto za dnevnik. Evo ovdje redt nešto za dnevnik. You know, I used to live in Meteora. No. They're just monks living in Meteora. We I don't look like. we're like Greek people. Thank you. Thank you for support during. What's your name? You're from Serbia, right? Milica, like small apple, you know, or the one who's talking. Μιλίτσα. Μιλίτσα μου. Serbia, right? Yes, of course. Looks like nice restaurant.
Red So color of match course, really like, good. okay, so I have red dress. Yeah, This give is them like, some content. you know, this is like white, blue, and red. We have the whole Norwegian flag and Hey, Serbian flag. you have know? colleague there. Here is your colleague. All time also. I like to go to Thessaloniki. Really, when? Nea Kalikratia. Halkidiki. Halkidiki, It's yes. like Halkidiki. It's There is like- nowhere like Halkidiki. It's Serbian, you know, Halkidiki. Σαν τη Halkidiki δεν έχει. It's like. It's like only Serbian. We go there to buy fur, you know. Oh. We ladies, we like fur. We go to Greece to buy fur. Vi er sammen. Houston, we have problem. Houston.